Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας σε αυτή την όμορφη βραδιά. Έτσι λίγο δροσιά έχει, καλό κλίμα έχει. Λοιπόν, πριν πολλά χρόνια, πρώτα ήρθα εδώ στη Γερακαρού και με έφερε ένας φίλος, ο οποίος λέγεται Παύλος, ο Γουρζελίδης ο Παύλος, ο οποίος ασχολείται με τα κοινά, με το ποδόσφαιρο, λίγο με όλο το team εδώ. Του εύχομαι καλή ανάρρωση, περαστικά του και να είναι γρήγορα κοντά μας. Και ωραίος σαν φίλος του βέβαια. Επίσης θέλω να καλωσορίσω τους φίλους που ήρθαν από μακριά, όπως ο Πλούταρχος από Καβάλα, από Δράμα, ο Τερζάλεφ έρχεται στις διακοπές στο Βρασινάκι, ήρθε εδώ. Από τον Ακροπόταμο, τα παιδιά. Από την Αθήνα ο Τσολερίδης. Τον καλωσορίζουμε. Άλλο. Και όλους εσάς βέβαια εύχομαι καλό καλοκαίρι, καλή διασκέδαση. Μωυσιάδη Βασίλη, και εσύ πάντα να γράφεις καλά τραγούδια. Και όποιος θέλει CD και τέτοια πουλάνε εκεί στην είσοδο. Και μάλιστα έχουν καινούργια δουλειά ο Τσιτηρίδης, και ο Μανατσίδης. Εμείς τώρα μεγαλώσαμε, θα κάνουμε αργότερα. Ακόμα μικροί είμαστε μάλλον. Να μεγαλώσουμε λίγο και μετά. Είμαστε έτοιμοι παιδιά, πάμε. Εμένα περιμένετε. Πολλά λέω, είναι να μην αρχίσω. Να ξεκινήσουμε χαρούμενα, έτσι κι αλλιώς. Ο Καράγια, παράγαμε. Ένα τραγούδι του Μωυσιάδη. Γεια σου Σοφία μου, να χαίρεσαι τον άντρα σου. Ona te parnesa, dilem daim brutlarines. Abenim esena ikase,
της έρμιας την χόρταζα και κύμνα της αψίας αρνήνες να είχασε της έρμιας την αψία χόρταζα και κύμνα της αψίας. Άννη Κωνσταντινίδου.